Αντώνης Διαμαντής, ζητούσα ελευθερία. Νέα παραγωγή στο Πολιτιστικό Συνεδριακό Κέντρο Ηρακλείου. Παρασκευή 25 και Σάββατο 26 Απριλίου στην αίθουσα Ανδρέας και Μαρία Καλοκαιρινού στις 9. Η θεατρική παράσταση του Όμα Στούντιο σε σύλληψη, δραματουργία και σκηνοθεσία του Αντώνη Διαμαντή με θέμα τη ζωή του Μίκη Θεοδωράκη. Μια παράσταση αφιέρωμα στα 100 χρόνια από τη γέννηση του Μεγάλου Συμφέτη, η οποία διατρέχει 70 χρόνια πολιτικής και καλλιτεχνικής νεοελληνικής ιστορίας. Με τους Γιάννη Τσορτέκη, Ανδρέα Κωνσταντίνου, Ειρήνη Κουτσάκη, Μαρία Σαριτσάμη, Βασίλη Λέκα, Μάνο Παπαδάκη, Εμμανουέλα Νινηράκη και πολλούς άλλους καταξιωμένους ερμηνευτές και μουσικούς. Σκηνικά κοστούμια Άννα Μαχαιριανάκη. Βίντεο προβολές Μαρία Παπαδάκη. Χορογραφία Μαρία Σομαράκη και Μαρία Ζερβού. Ενορχήστρωση Τεό Λαζάρου. Αντώνης Διαμαντής, ζητούσα ελευθερία. 25 και 26 Απριλίου. Για το Μίκη Θεοδωράκη στο Πολιτιστικό. Πληροφορίες ccc.gr.